ιδέα πίσω από το ACTAC είναι αυτή της εκπαιδευτικής προσομοίωσης ενός επιστημονικού συνεδρίου. Αυτό που είδα εγώ εδώ στο Anatolia College, στο ACTAC, είναι μια πρωτοποριακή δημιουργία. Τα παιδιά δηλαδή λειτουργούν ως μικροί επιστήμονες, αφού επιλέγουν ένα θέμα, στη συνέχεια κάνουν έρευνα πάνω στο θέμα αυτό και είναι έτοιμοι να έρθουν στο συνέδριο και να το παρουσιάσουν σαν να είναι πραγματικοί επιστήμονες. Θα ξεκινήσουμε με την πρώτη παρουσίαση. Είστε έτοιμοι? Δουλεύω από πέρυσι στο ACTAC μαζί με την κυρία Σαμάρα και τους υπόλοιπους συναδέλφους μου. Ξεκινήσαμε από την θεμελίωση του συνεδρίου. Συζητούσαμε με άλλους καθηγητές, μαθητές, μαζεύαμε ιδέες. Πέρσι κάναμε το πρώτο συνέδριο. Και συνεχίσαμε στο να καλέσουμε τα σχολεία, να θέσουμε τα θεμέλια για την διοργάνωσή του, να ορίσουμε τις επιτροπές, τον τρόπο με τον οποίο δουλεύουμε. Εντυπωσιάστηκα καταρχήν από το μέγεθος αυτής της διοργάνωσης. Την ήξερα, είχα διαβάσει για αυτήν, αλλά δεν φανταζόμουν ποτέ ότι είναι κάτι τόσο μεγάλο και με τόσο μεγάλη συμμετοχή. Είχαμε 135 εργασίες υποβλήθηκαν και 35 σχολεία. Συγχρόνως όμως εμπλέκονται με όλη τη ροή ενός επιστημονικού συνεδρίου. Δηλαδή, πέρα από εισηγητές, τα παιδιά μπορούν να λειτουργήσουν ως διοργανωτές του συνεδρίου και ως αξιολογητές των εργασιών που παρουσιάζονται. Έτσι λοιπόν, οι μαθητές όχι απλά πετυχαίνουν τη γνώση μέσα από τη συγγραφή της εργασίας, αλλά μια άλλη ομάδα μαθητών καταφέρνει να πετύχει μια άλλη μορφή γνώση μέσα από τη διόρθωση. Είμαι σε ένα περιβάλλον όπου η γνώση ξεπηδά από παντού. Τα παιδιά μαθαίνοντας παράγουν γνώση και κατά κάποιο τρόπο θα έλεγα ότι βρισκόμαστε σε ένα περιβάλλον όπως θα θέλαμε να είναι τα μαθησιακά περιβάλλοντα του μέλλοντος, όπου οι άνθρωποι μαθαίνουν με τις εμπειρίες τους και κατά αυτές παράγουν γνώση. Μου έκανε τρομερή εντύπωση και το εύρος και το βάθος της προσπάθειας και βέβαια η συμμετοχή όλων των μαθητών. Είδα ότι αυτή η νέα γενιά, την οποία λέμε τόσα πολλά, ασχολείται με τόσα φοβερά θέματα, τα οποία πραγματικά θα ήταν ευλογία στις μέρες μας να είχαμε αυτό. Το πιο δύσκολο κομμάτι ήταν να παίρνω, ας πούμε, τηλέφωνα. Να επικοινωνούμε με email, με τους άλλους καθηγητές από τη σχολεία, από το εξωτερικό και να μπορέσουμε να τους πείσουμε ότι εμείς ως μαθητές, μαζί με τους καθηγητές μας, έχουμε κάνει κάτι στο οποίο αξίζει να έρθουμε. Και πιστεύω ότι τους πείσαμε. This conference has been very valuable to me because it was the first time I was presenting any sort of paper. Από την πλευρά της οργάνωσης στην οποία είμαι εμπλεκόμενος, νομίζω πως η πιο σημαντική εμπειρία είναι η διαχείριση διαφορετικών καταστάσεων και η επικοινωνία με τους ανθρώπους. Γνώρισα πάρα πολύ κόσμο και με αυτόν τον κόσμο συζήτησα και αυτό έχει αλλάξει και εμένα. Νομίζω ότι ξεπεράσαμε κάθε έτσι όνειρο που είχαμε για αυτό το συνέδριο. The amazing thing to me about ACTAC is that it allows students to explore a subject field in great depth, then they get to acquire knowledge about it, and then they also learn how to express themselves in this subject field. And so this whole process of exploration, acquisition, and expression is something that they can use in their professional lives from this day forward. So we're so pleased that so many students came and got to learn these amazing skills that they can use in academia or in the business world.